Οι αναμένουν για να παθανατήσουν τη σκηνή. Είναι το δικό μας το συνεργείο, ένα συνεργείο του Reuters, το οποίο συνέχεια θα δώσει εικόνα και το υπόλοιπο σε ένα συνεργείο. Και βέβαια έξω από το σχολείο είναι πολλά τα ξένα τηλεοπτικά μέσα τα οποία δείχνουν ενδιαφέρον για να καλύψουν την ψηφοφορία και να καλύψουν την άσκηση του εκλογικού δικαιώματος από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ. Και το επενθυμίζεις, γιατί το είπαμε και εμείς εισαγωγικά, ότι μπορεί να μην είναι το παγκόσμιο ενδιαφέρον τόσο μεγάλο όσο το καλοκαίρι με το δημοψήφισμα, ωστόσο είναι αυξημένη έτσι, η προσοχή όλων των δικτύων, των ειδησιογραφικών. Είναι πολύ αυξημένη, Γιάννη, και πολύ μεγάλο το ενδιαφέρον από τα ξένα μέσα ενημέρωση σε ό,τι αφορά τις εκλογές στην Αθήνα και ειδικότερα σε ό,τι αφορά την κάλυψη των δραστηριοτήτων του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ σε κάθε του κίνηση. Επειδή είχα καλύψει και την προεκλογική δραστηριότητα ανά την Ελλάδα, σχεδόν σε κάθε πλατεία, σε όπου πηγαίναμε στις επαρχιακές πόλεις, συναντούσα από ένα έως δύο και τρία ξένα συνεργεία. Ήρθε ο κύριος Τσίπρας, μπήκε μέσα στο εκλογικό. Πάντως το Γενάρη. Χαιρετάει τα μέλη της χορευτικής επιτροπής, στην δικαστική αντιπρόσωπο. Θα δώσει και την αυτοτητά του, σύνθετα τέτοιες περιπτώσεις, θα πάρει και τα υποδέπια και θα κατευθυνθεί προς στο παραβάν. Στο παραβάν, προκειμένου να ψηφίσει. Πάντως, Γιάννη, με τα μέλη της Εφορευτικής Επιτροπής, φέτος, το 2015, γίναμε γνωστοί τον Γενάρη, το καλοκαίρι και τώρα 20. Δεν είναι οι ίδιοι. Οι ίδιοι είναι όχι. Εγώ κοινά πρόσωπα είδα, γνωστά γνώριμα πρόσωπα είδα. Αυτές οι εκλογές δεν είναι ίδιοι με τον Γενάρη, με τον δημοψήφιμο. Το Γενάρη με τον δημοψήφιμο είναι ίδια πρόσωπα σε γιατί. Θυμάστε να ρίξετε τις φορές στην κάλπη. Οι φωτογράφοι παρακαλούν για τις περίπτωση για λίγο. Το ρίξε λοιπόν. Ναι, βέβαια. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Στήθηκε λοιπόν ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, χαιρετάει εκμένως τα μέλη της Εφορευτικής Επιτροπής. Ετοιμάζεται τώρα να κατέβει ο πρόεδρος. Υπάρχει μια εξέδραση στο ισόγειο του σχολείου, όπου εκεί έχουν σπιτιστικά κάμερες για να γίνουν οι δηλώσεις από τον Αλέξη Τσίπρα. Ναι. Και περιμένουμε. Δεν ακούγεσαι καλά, Γιάννη. Γιάννη, γιατί και εσύ έχεις μπει ανάμεσα στο πλήθος για να λάβεις μαζί με τους υπόλοιπους συναδέλφους τη δήλωση του πρόεδρου του ΣΥΡΙΖΑ. Μόνο αν έχεις τη δυνατότητα να μας πεις, βλέποντας την κίνηση στο εκλογικά τμήματα, αν υπήρχε συμμετοχή αυτό το πρωινό για το συγκεκριμένο στο συγκεκριμένο σημείο. Ακόμα, Γιάννη, είναι πολύ νωρίς ακόμα για να βγάλει κανείς συμπέρασμα. Σωστό είναι αυτό που λες. Είπαμε από την αρχή ότι δεν είναι, αυτές οι ώρες οι πρώτες δεν είναι ενδεικτικές. Ακόμα και για τους δημοσκόπους. Εντάξει, όμως. Αυτή την ώρα στο συγκεκριμένο σχολείο, από ό,τι έκανα μια βόλτα στα εκλογικά.